Καλημέρα, αγαπητοί μικροί φίλοι και φίλες. Σήμερα θα ξεκινήσουμε ένα μαγικό ταξίδι στο χειμερινό κόσμο. Είμαστε έτοιμοι να ανακαλύψουμε όλα τα θαύματα που μας προσφέρει ο χειμώνας. Ο χειμώνας είναι η εποχή όπου το περιβάλλον καλύπτεται από ένα παραμυθένιο πέπλο λευκού χιονιού. Τα χιόνια πέφτουν απαλά από τον ουρανό και μας καλούν να δημιουργήσουμε όμορφα παγοδέντρα και χιονάνθρωπους. Ποιος από εσάς έχει φτιάξει ποτέ έναν χιονάνθρωπο? Σκεφτείτε τώρα τις χειμερινές δραστηριότητες που αγαπάτε. Έχετε δοκιμάσει ποτέ τον πάγο με χιονοδρομία ή τις χιονοσανίδες? Πώς αισθάνεστε όταν κάνετε χιονομπαλίτσες και πετάτε τα χιόνια στον αέρα? Πείτε μας λίγο για τα αγαπημένα σας χειμερινά ρούχα. Τι χρώματα προτιμάτε και πώς αισθάνεστε όταν φοράτε ένα ζεστό καπέλο και γάντια? Ελπίζουμε πως απολαύσατε το ταξίδι αυτό μέσα από τα μάτια ενός χιονάνθρωπου. Ο χειμώνας μας δίνει τη δυνατότητα να ενώσουμε τις καρδιές μας με χαρούμενες στιγμές και παιχνιδιάρικες στιγμές στον πάγο. Ας συνεχίσουμε να διατηρούμε ζωντανή τη μαγεία του χειμώνα, να δημιουργούμε αναμνήσεις που θα μας συνοδεύουν όλη μας τη ζωή. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε μαζί μας σε αυτό το χειμερινό ταξίδι.